Χέρια ψηλά, ληστεία. Δώσε μου 2 λεπτά, γιατί έχει επανάληψη στο καφέ της Χαράς στην τηλεόραση. Να το δω, γιατί δεν το έχω ξαναδεί και συζητάμε με ό,τι θες. Ρε, εσύ με δουλεύεις, δώσα μου τα λεφτά σου. Αρχικά αυτό το μαχαίρι που κρατάς είναι για το βούτυρο. Πήγαινε βάλ το εκεί πέρα που το βρήκες, γιατί θα έρθει άλλη, θα σε δει και θα δει και εμένα και εσένα μετά. Καλά, ρε, δεν σκάς με αυτό που φοράς. 40 βαθμούς εκεί έξω. Η αλήθεια είναι ότι κάνει μια ζέστη. Και εσύ ρε τσιγκούνι, ούτε ένα air condition. Αγόρι μου, ξέρεις πόσο έχει πάει ΔΕΗ. 2 εκατοστάρικα δώσα τις προάλλες. Στα δέντρα νομίζεις ότι φυτρώνουν τα λεφτά. Πολλά έδωσες ρε, έχω πάει σε εταιρεία, ένα 50 δίνω. Σε κλέβουνε. Έλα, βγάλε αυτό που φοράς και κάτσε εδώ πέρα μαζί μου να τα πεις. Γυναίκα, φέρνει ένα ποτήρι νερό στο παιδί. 3 ορόφους ανέβηκε. Να είστε καλά. Συγγνώμη κιόλας, γυναίκα και 3 παιδιά. Κάπως πρέπει να τα μεγαλώσω κι εγώ. Δεύτερη δουλειά είναι αυτή. Το ενδεχόμενο να πάρεις μια τηλεόραση και να αφήσεις τη γυναίκα σου ήσυχη που την έχεις κάνει κουνέλα, το έχεις σκεφτεί. Φιλέ, δεν έχεις δει τη γυναίκα μου, γι' αυτό το λες. Μόνο με την ποδιά κάνει δουλειές στο σπίτι. Άντρας είμαι κι εγώ, καταλαβαίνεις. Γυναίκα, ακούς? Όχι σαν και εσένα που μόνο και λεμπία δεν μου φοράς να κάνεις τις δουλειές. Άντε να μην πω για τα κρόξ τώρα. Θα αργήσει το νερό, κόκαλα έχει. Καταλαβαίνεις, κάποιος πρέπει να κάνει τον άντρα του σπιτιού. Αυτή είναι ο άντρας, απλά καταλαβαίνεις τώρα. Τελικά υπάρχει ρε κανένα ψηλό ή να πηδήξω δίπλα μπαλκόνι. Ένα 20 έχω ρε φίλε. Ό,τι άλλα ψηλά φέρνω σπίτι μου τα παίρνει και τα βάζει στο κουμπαρά. Όχι τίποτα άλλο. Δεν ξέρω και πού είναι ο κουμπαράς, θα πάω να τον κλέψουμε μαζί. Δεν μου λες, βγαίνει κανένα καλό χαρτζηλίκι από αυτή τη δουλειά. Κοίτα, με πρόχειρους υπολογισμούς, τις καλές μέρες βγαίνουν 2-3 χιλιάρικα το μήνα. Και τις κακές, πώς πάει? Κάνα χιλιάρικο πάνω κάτω τώρα δεν ξέρω, δεν τα μετράω κιόλας. Δώσε μου μισό λεπτό να πάω να αλλάξω. Μόλις απέκτησες βοηθώ. Απλά μεταξύ μας όπου ανεβαίνουμε θα ανεβαίνουμε το αστασέρ. Εγώ δεν την παλεύω να ανεβαίνω ορόφους απ' έξω. Γυναίκα, πάω για δουλειά. Θα αργήσω να γυρίσω, με περιμένεις.